Η διαίσθηση είναι από εκείνα τα φαινόμενα που όλοι έχουμε ζήσει, αλλά δύσκολα μπορούμε να εξηγήσουμε. Είναι εκείνη η αίσθηση που εμφανίζεται πριν προλάβει ο νους να αναλύσει λογικά μια κατάσταση. Ένα εσωτερικό σήμα που μας λέει τι να κάνουμε ή τι να αποφύγουμε, συχνά με ακρίβεια που μας αφήνει άφωνους. Πόσες φορές δεν έχεις πει μέσα σου «ήξερα ότι θα γίνει» ή «κάτι μου έλεγε να μην πάω». Αυτό το ανεξήγητο βίωμα είναι η ουσία της διαίσθησης. Και πίσω του ίσως κρύβεται κάτι πιο βαθύ από μια απλή εγκεφαλική λειτουργία, η ίδια η ψυχή. Η λογική προσπαθεί να ερμηνεύσει τη διαίσθηση σαν προϊόν υποσυνείδητων πληροφοριών. Ο εγκέφαλος, λένε οι επιστήμονες, αποθηκεύει αμέτρητα δεδομένα από τις εμπειρίες μας και τα συνδυάζει σε κλάσματα δευτερολέπτου. Έτσι, η ξαφνική αίσθηση δεν είναι μαγική, αλλά γρήγορη επεξεργασία. Ωστόσο, αυτή η εξήγηση δεν αρκεί. Γιατί πολλές φορές η διαίσθηση δεν στηρίζεται σε γνωστά δεδομένα, ούτε σε εμπειρίες που έχουμε ζήσει. Σαν να φτάνει από μια πηγή που υπερβαίνει τη μνήμη μας. Και τότε, ανοίγεται η συζήτηση για το αν η διαίσθηση είναι φωνή της ψυχής. Η ψυχή, αν την δούμε ως την εσωτερική ουσία του ανθρώπου, δεν περιορίζεται από τον χρόνο και το χώρο. Δεν καταγράφει μόνο το παρόν, αλλά κουβαλάει ίχνη από το παρελθόν, συνδέσεις με το συλλογικό ασυνείδητο και ίσως ακόμα και αναμνήσεις από άλλες διαδρομές ύπαρξης. Αν λοιπόν η ψυχή έχει πρόσβαση σε ευρύτερη γνώση, τότε η διαίσθηση μπορεί να είναι η γλώσσα με την οποία αυτή η γνώση φτάνει στην καθημερινότητά μας. Σαν να ψιθυρίζει η ψυχή στο αυτί του νου και να τον κατευθύνει όταν εκείνος αμφιταλαντεύεται. Υπάρχουν στιγμές όπου η διαίσθηση δεν εκδηλώνεται απλά ως μια μικρή ενόχληση, αλλά σαν δυνατή εσωτερική βεβαιότητα. Μια μητέρα που ξυπνά ξαφνικά το βράδυ επειδή αισθάνεται ότι το παιδί της δεν είναι καλά. Ένας ταξιδιώτης που αποφασίζει να αλλάξει θέση σε αεροπλάνο και μετά συμβαίνει κάτι που τον δικαιώνει. Ένας γιατρός που χωρίς σαφείς ενδείξεις νιώθει ότι πρέπει να κοιτάξει έναν ασθενή πιο προσεκτικά και ανακαλύπτει κάτι που σώζει μια ζωή. Αυτές οι ιστορίες δεν εξηγούνται εύκολα μόνο με υποσυνείδητη στατιστική. Δείχνουν ότι υπάρχει ένα πεδίο επικοινωνίας ανάμεσα στο σώμα, το νου και κάτι πιο βαθύ. Η φιλοσοφία μίλησε για αιώνες για αυτό το κάτι. Οι αρχαίοι Έλληνες αναφέρονταν στη μάντιδα ψυχή, εκείνη την πλευρά που μπορούσε να δει πέρα από το ορατό. Στην Ινδική παράδοση, η διαίσθηση θεωρείται μια από τις ιδιότητες της ανώτερης συνείδησης, ένα δώρο της Άτμαν, δηλαδή του εσωτερικού εαυτού. Στη χριστιανική μυστική σκέψη, οι πατέρες της ερήμου περιέγραφαν την νουνεχία, μια καθαρή αίσθηση που ερχόταν όταν η ψυχή ήταν στραμμένη προς το θείο. Όλα αυτά δείχνουν ότι η διαίσθηση δεν θεωρήθηκε ποτέ απλά βιολογικός μηχανισμός. Αντίθετα, ήταν τρόπος πρόσβασης στο αόρατο. Αν προσπαθήσουμε να καταλάβουμε γιατί η ψυχή χρειάζεται τη διαίσθηση, μπορούμε να δούμε τη ζωή σαν μια πορεία γεμάτη σταυροδρόμια. Ο νους συχνά μπερδεύεται, αμφιβάλλει, διστάζει. Η ψυχή όμως κρατά μια πιο καθαρή πυξίδα. Και εκείνη, μέσω της διαίσθησης, μας δείχνει τον δρόμο όταν τα δεδομένα δεν επαρκούν. Σαν ένα GPS που λειτουργεί όχι με δορυφόρους, αλλά με την ίδια τη μνήμη της ύπαρξης. Έτσι, η διαίσθηση γίνεται ένα εργαλείο προστασίας, αλλά και εξέλιξης. Δεν σημαίνει ότι είναι πάντα αλάνθαστη. Υπάρχουν φορές που η διαίσθηση μπερδεύεται με τον φόβο ή με τις επιθυμίες μας. Όμως, όσο περισσότερο την ακούμε και την ξεχωρίζουμε από τις φωνές του άγχους ή του εγώ, τόσο καθαρότερη γίνεται. Η ψυχή δεν φωνάζει, ψιθυρίζει. Χρειάζεται ησυχία μέσα μας για να την ακούσουμε. Χρειάζεται εμπιστοσύνη για να της δώσουμε χώρο. Και χρειάζεται εμπειρία για να μάθουμε πότε πρόκειται για αυθεντικό κάλεσμα και πότε για αντανάκλαση των προσωπικών μας φόβων. Ένα από τα πιο ενδιαφέροντα ερωτήματα είναι αν η διαίσθηση έχει σχέση με τον χρόνο. Υπάρχουν μαρτυρίες ανθρώπων που ένιωσαν να προειδοποιούνται για γεγονότα πριν αυτά συμβούν. Αν η ψυχή δεν περιορίζεται από τη γραμμική αίσθηση του χρόνου, τότε ίσως η διαίσθηση είναι το μέσο με το οποίο λαμβάνουμε προειδοποιήσεις
από ένα μέλλον που για εκείνη είναι ήδη γνωστό. Αυτό μπορεί να μοιάζει παράδοξο, αλλά ταιριάζει με την ιδέα ότι ο χρόνος δεν είναι απόλυτος. Η ψυχή, σαν να κινείται σε άλλο επίπεδο, αντιλαμβάνεται νωρίτερα όσα ο νους θα ζήσει αργότερα. Παράλληλα, η διαίσθηση δεν αφορά μόνο κινδύνους ή προειδοποιήσεις. Μπορεί να μας οδηγήσει σε συναντήσεις που αλλάζουν τη ζωή μας. Να μας οθήσει να ακολουθήσουμε μια κατεύθυνση σπουδών, μια εργασία ή έναν τόπο που μας φέρνει πιο κοντά στον σκοπό μας. Είναι σαν να ανοίγει η ψυχή ένα μικρό παράθυρο και να μας δείχνει ότι εκεί υπάρχει κάτι σημαντικό για την πορεία μας. Όταν ακολουθούμε τέτοιες παρορμήσεις, συχνά ανακαλύπτουμε ότι πίσω τους υπήρχε μια βαθύτερη αλήθεια που δεν μπορούσαμε να ξέρουμε εκ των προτέρων. Υπάρχουν και επιστημονικές έρευνες που υποστηρίζουν την ύπαρξη της διαίσθησης με πιο γήινο τρόπο. Μελέτες δείχνουν ότι ο εγκέφαλος μπορεί να ανιχνεύει μικρά σήματα πριν ακόμα συνειδητοποιήσουμε τι συμβαίνει. Για παράδειγμα, όταν κάποιος πρόκειται να δει μια εικόνα με έντονο συναίσθημα, η καρδιά και το δέρμα του δείχνουν αντίδραση κλάσματα δευτερολέπτου νωρίτερα. Αυτές οι αντιδράσεις έχουν οδηγήσει κάποιους επιστήμονες να μιλούν για προαντίληψη. Αν αυτό το συνδυάσουμε με την ιδέα της ψυχής, τότε ίσως η βιολογία μας είναι απλά το όργανο μέσα από το οποίο η ψυχή εκφράζεται. Η διαίσθηση έχει επίσης πρακτικές συνέπειες στην καθημερινότητα. Όταν εμπιστευόμαστε εκείνη τη φωνή, συχνά αποφεύγουμε καταστάσεις που θα μας κόστιζαν ψυχικά ή σωματικά. Ακόμα και στις σχέσεις, η διαίσθηση μας βοηθά να καταλάβουμε γρήγορα ποιος άνθρωπος ταιριάζει με την ενέργειά μας και ποιος όχι. Δεν χρειάζεται να περάσουν μήνες για να αποκαλυφθεί η αλήθεια, γιατί η ψυχή μας διαβάζει πέρα από τις λέξεις. Είναι μια αίσθηση που ξεπερνά τα επιχειρήματα και λειτουργεί σαν πυξίδα για πιο γνήσιες συνδέσεις. Η ιστορία είναι γεμάτη από παραδείγματα ανθρώπων που ακολούθησαν τη διαίσθησή τους και άνοιξαν δρόμους. Εφευρέτες που εμπνεύστηκαν λύσεις μέσα από όνειρα ή ανεξήγητα ξαφνικά οράματα. Καλλιτέχνες που ένιωσαν μια ακατανίκητη έλξη προς ένα έργο που άλλαξε τον κόσμο. Στρατιώτες που σώθηκαν ακούγοντας ένα εσωτερικό σήμα να στραφούν αλλού. Όλα αυτά δείχνουν ότι η διαίσθηση δεν είναι πολυτέλεια, αλλά ζωτικό εργαλείο της ύπαρξης. Και όσο την τιμούμε, τόσο αποκαλύπτουμε την εσωτερική μας δύναμη. Το αν η διαίσθηση είναι απόδειξη της ψυχής είναι ένα ερώτημα που δεν μπορεί να απαντηθεί με μαθηματική ακρίβεια. Όμως, για εκατομμύρια ανθρώπους που την έχουν βιώσει, αποτελεί ζωντανή εμπειρία. Η ψυχή ίσως μιλάει σιγά, αλλά μιλάει. Και η διαίσθηση είναι ο τρόπος που κάνει αισθητή την παρουσία της, ακόμα και όταν ο κόσμος γύρω μας φωνάζει πιο δυνατά. Όσο πιο πολύ εμβαθύνουμε στη διαίσθηση, τόσο περισσότερο καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι μια απλή αίσθηση που εμφανίζεται τυχαία. Είναι σαν ένα κρυφό σύστημα καθοδήγησης που η ψυχή έχει εγκαταστήσει μέσα μας. Δεν λειτουργεί πάντα με σαφήνεια, συχνά μοιάζει με ψίθυρο αντί για δυνατή φωνή, αλλά όσο την καλλιεργούμε, τόσο δυναμώνει. Κάθε φορά που την αγνοούμε και μετά μετανιώνουμε, παίρνουμε ένα μάθημα. Και κάθε φορά που την ακούμε και δικαιωνόμαστε, μαθαίνουμε να εμπιστευόμαστε περισσότερο αυτή τη φωνή. Υπάρχουν πολλοί τρόποι με τους οποίους η διαίσθηση εκδηλώνεται. Για άλλους είναι μια αίσθηση στο σώμα, ένας κόμπος στο στομάχι ή μια ανατριχύλα στο δέρμα. Για κάποιους είναι μια ξαφνική σκέψη που αναδύεται χωρίς εξήγηση. Άλλοι μιλούν για ένα όνειρο που τους προειδοποίησε ή για μια τυχαία φράση που άκουσαν και φάνηκε να κουβαλά απάντηση. Όλες αυτές οι μορφές είναι σαν διαφορετικές γλώσσες με τις οποίες η ψυχή προσπαθεί να επικοινωνήσει. Και αν μάθουμε να τις αναγνωρίζουμε, αποκτούμε ένα εργαλείο που μπορεί να αλλάξει ριζικά τον τρόπο που ζούμε. Η διαίσθηση δεν είναι απλώς ένα μυστικό της ψυχής. Είναι και ένας τρόπος να συνδεθούμε με κάτι μεγαλύτερο από εμάς. Πολλοί άνθρωποι περιγράφουν εμπειρίες όπου η διαίσθηση τους οδηγεί σε συγχρονικότητες. Εκείνες τις περίεργες συμπτώσεις που μοιάζουν τόσο ακριβείς που δεν γίνεται να είναι τυχαίες. Σαν να έχει στηθεί ένα αόρατο σκηνικό μόνο για να μας στείλει το μήνυμα ότι είμαστε στο σωστό μονοπάτι. Ο Γιούγκ πίστευε πως οι συγχρονικότητες είναι τρόπος του ασυνείδητου
να φέρνει στο προσκήνιο κάτι σημαντικό. Η διαίσθηση, λοιπόν, είναι το εσωτερικό κουμπί που ενεργοποιεί αυτές τις εμπειρίες. Αν κοιτάξουμε την καθημερινή ζωή, βλέπουμε ότι συχνά χρειαζόμαστε να πάρουμε αποφάσεις χωρίς όλα τα δεδομένα. Να επιλέξουμε δουλειά, να εμπιστευτούμε έναν συνεργάτη, να μετακινηθούμε σε έναν νέο τόπο. Η λογική μπορεί να μας δώσει επιχειρήματα, αλλά δεν μπορεί να προβλέψει τα πάντα. Εκεί έρχεται η διαίσθηση να συμπληρώσει το κενό. Είναι σαν να κρατάει η ψυχή ένα χάρτη που δείχνει δρόμους που τα μάτια μας δεν βλέπουν ακόμα. Και όταν αφήνουμε χώρο στη διαίσθηση, συχνά παίρνουμε αποφάσεις που αποδεικνύονται σωστές, όχι μόνο με βάση το παρόν, αλλά και με βάση το μέλλον. Η επιστήμη μπορεί να μιλά για gut feeling, για σήματα του σώματος που περνούν στον εγκέφαλο. Όμως η εμπειρία πολλών ανθρώπων δείχνει ότι η διαίσθηση ξεπερνά το βιολογικό. Δεν είναι απλά ένστικτο επιβίωσης, αλλά γέφυρα με κάτι που έχει ευρύτερη θέαση. Μια γυναίκα μπορεί να νιώσει ότι πρέπει να αλλάξει πορεία στη ζωή της, χωρίς να ξέρει γιατί. Ένας άντρας μπορεί να αισθανθεί ότι πρέπει να μιλήσει σε έναν ξένο και αργότερα να ανακαλύψει ότι αυτή η γνωριμία ήταν καθοριστική. Αυτές οι στιγμές είναι πολύ περισσότερες από ό,τι πιστεύουμε. Απλώς συχνά τις αποδίδουμε σε τύχη, ενώ στην πραγματικότητα είναι η ψυχή που στέλνει κατεύθυνση. Η δύναμη της διαίσθησης φαίνεται καθαρά όταν κοιτάξουμε την τέχνη και την επιστήμη. Ο Αϊνστάιν είχε πει ότι οι σημαντικότερες ανακαλύψεις του δεν ήρθαν μέσα από λογικό υπολογισμό, αλλά μέσα από εσωτερική διαίσθηση. Έβλεπε εικόνες και ένιωθε ιδέες πριν μπορέσει να τις αποδείξει με μαθηματικά. Οι καλλιτέχνες επίσης περιγράφουν εμπνεύσεις που τους επισκέπτονται ξαφνικά, σαν να ανοίγει μια πόρτα και να εισέρχεται κάτι από έναν άλλο χώρο. Η ψυχή, μέσα από τη διαίσθηση, μοιάζει να δημιουργεί γέφυρα με το άγνωστο, χαρίζοντας πρόσβαση σε νέες δυνατότητες. Κάτι ακόμα που αξίζει να σημειώσουμε είναι ότι η διαίσθηση συχνά λειτουργεί καλύτερα όταν είμαστε ήρεμοι και ανοιχτοί. Το άγχος, η βιασύνη και ο θόρυβος του νου μπλοκάρουν αυτή τη φωνή. Δεν είναι τυχαίο ότι πολλοί άνθρωποι λένε πως οι πιο καθαρές τους διαισθήσεις εμφανίστηκαν όταν περπατούσαν στη φύση, όταν διαλογίζονταν ή όταν απλά άφηναν το μυαλό να χαλαρώσει. Εκεί που το εγώ σωπαίνει, η ψυχή βρίσκει χώρο να μιλήσει. Και τότε η διαίσθηση μπορεί να ακουστεί πιο καθαρά. Υπάρχει και η πρακτική πλευρά του θέματος. Πώς μπορούμε να καλλιεργήσουμε τη διαίσθηση? Η απάντηση δεν είναι κάποια μαγική τεχνική, αλλά η δημιουργία εσωτερικής σιωπής και η εμπιστοσύνη στον εαυτό μας. Όταν αρχίζουμε να παρατηρούμε τα σημάδια, να κρατάμε σημειώσεις για τα προαισθήματα και να βλέπουμε πώς εξελίσσονται, σταδιακά εκπαιδεύουμε το νου να ξεχωρίζει τη φωνή της ψυχής από τον θόρυβο. Είναι μια σχέση που χτίζεται όπως κάθε άλλη σχέση, με χρόνο, προσοχή και σεβασμό. Η κοινωνία συχνά δεν μας ενθαρρύνει να εμπιστευτούμε τη διαίσθηση. Δίνει αξία μόνο σε ό,τι μπορεί να μετρηθεί και να αποδειχθεί. Όμως, αν ζούμε μόνο με τη λογική, χάνουμε ένα τεράστιο κομμάτι της ύπαρξης. Η διαίσθηση δεν έρχεται να αντικαταστήσει τη λογική, αλλά να τη συμπληρώσει. Είναι σαν το δεξί και το αριστερό χέρι. Το ένα χτίζει με ακρίβεια, το άλλο δείχνει τον δρόμο μέσα στο σκοτάδι. Μαζί δημιουργούν μια πιο ολοκληρωμένη αίσθηση του κόσμου. Αξίζει να σκεφτούμε και το εξής. Αν η διαίσθηση είναι φωνή της ψυχής, τότε κάθε φορά που την αγνοούμε, είναι σαν να αγνοούμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Είναι σαν να κλείνουμε το τηλέφωνο σε κάποιον που προσπαθεί να μας προστατεύσει ή να μας οδηγήσει σε κάτι καλύτερο. Αντίθετα, όταν την ακούμε, είναι σαν να ερχόμαστε πιο κοντά στον εσωτερικό μας πυρήνα. Αυτό δίνει στην καθημερινότητα μια νέα ποιότητα, γιατί δεν νιώθουμε πια μόνοι, αλλά σε συνεχή σύνδεση με μια βαθύτερη σοφία. Υπάρχουν επίσης στιγμές όπου η διαίσθηση μας φέρνει αντιμέτωπους με πράγματα που δεν θέλουμε να δούμε. Μπορεί να μας ψιθυρίσει ότι μια σχέση δεν είναι αληθινή ή ότι μια δουλειά δεν μας ταιριάζει. Ο νους συχνά αντιστέκεται, γιατί δεν θέλει να χάσει την ασφάλεια. Όμως η ψυχή δεν ενδιαφέρεται για την άνεση, αλλά για την αλήθεια. Η διαίσθηση, λοιπόν,
δεν είναι πάντα ευχάριστη, αλλά είναι πάντα έντιμη. Και όταν τολμήσουμε να την ακολουθήσουμε, έστω και αν πονέσουμε προσωρινά, αργότερα ανακαλύπτουμε ότι μας οδήγησε σε κάτι πιο αυθεντικό. Ένα άλλο ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι η διαίσθηση δεν λειτουργεί μόνο σε προσωπικό επίπεδο. Μπορεί να εμφανιστεί και σε συλλογικό επίπεδο. Υπάρχουν στιγμές στην ιστορία όπου ολόκληρες κοινωνίες ή ομάδες ανθρώπων φαίνεται να καθοδηγούνται από ένα κοινό αίσθημα για το τι πρέπει να κάνουν. Σαν να λειτουργεί μια συλλογική ψυχή που ψιθυρίζει μέσω της διαίσθησης σε πολλά άτομα ταυτόχρονα. Αυτό έχει εξηγηθεί ως μαζική αίσθηση του υποσυνείδητου, αλλά αν το δούμε φιλοσοφικά, μπορεί να είναι απόδειξη ότι οι ψυχές μας δεν είναι απομονωμένες, αλλά συνδεδεμένες σε ένα ευρύτερο πεδίο. Η διαίσθηση δεν είναι προνόμιο λίγων, όλοι την έχουμε. Απλώς μερικοί την εμπιστεύονται περισσότερο, ενώ άλλοι την έχουν καταπνίξει. Όσο περισσότερο δίνουμε χώρο στη λογική και αγνοούμε το εσωτερικό μας σήμα, τόσο πιο αδύναμη μοιάζει να γίνεται. Μα στην πραγματικότητα ποτέ δεν χάνεται. Η ψυχή δεν πάβει να μιλά. Απλώς περιμένει υπομονετικά μέχρι να είμαστε έτοιμοι να την ακούσουμε ξανά. Και όταν αυτό συμβεί, συνειδητοποιούμε ότι η διαίσθηση ήταν πάντα εκεί, σαν μια σταθερή παρουσία που δεν εγκατέλειψε ποτέ. Αν δούμε τη ζωή σαν ένα ταξίδι, τότε η διαίσθηση είναι ο χάρτης της ψυχής. Δεν δείχνει όλες τις λεπτομέρειες, αλλά μας δίνει κατευθύνσεις. Δεν μας εξηγεί το γιατί εκ των προτέρων, αλλά μας δείχνει το πού. Και όσο περισσότερο την ακολουθούμε, τόσο περισσότερο αποκαλύπτεται η σοφία που κρύβεται μέσα μας. Η διαίσθηση δεν είναι μόνο εργαλείο για να αποφύγουμε κινδύνους ή να πάρουμε καλές αποφάσεις. Είναι και τρόπος να ζήσουμε πιο κοντά στην αλήθεια της ψυχής μας. Όσο περισσότερο εξερευνούμε τη διαίσθηση, τόσο πιο φανερό γίνεται ότι δεν είναι απλώς μια περίεργη ικανότητα, αλλά ένας από τους πιο άμεσους τρόπους με τους οποίους η ψυχή μας αγγίζει την καθημερινότητα. Στην πραγματικότητα, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η διαίσθηση είναι η γλώσσα της ψυχής. Δεν χρησιμοποιεί λέξεις, δεν ακολουθεί λογικά επιχειρήματα, αλλά μεταφέρει γνώση με έναν άμεσο, σχεδόν ηλεκτρικό τρόπο. Είναι σαν σπινθήρας που ανάβει στο σκοτάδι και μας δείχνει το μονοπάτι για λίγες στιγμές, αρκετό όμως για να ξέρουμε προς τα πού να στραφούμε. Η διαίσθηση λειτουργεί σαν γέφυρα ανάμεσα στο συνειδητό και στο ασυνείδητο, αλλά και ανάμεσα στο άτομο και στο σύνολο. Είναι το σημείο όπου η προσωπική μας εμπειρία συναντά τη συλλογική μνήμη. Γι' αυτό και πολλές φορές, όταν νιώθουμε μια ισχυρή διαίσθηση, συνοδεύεται από μια αίσθηση οικειότητας. Μπορεί να συναντήσουμε έναν άγνωστο και να αισθανθούμε ότι τον ξέρουμε χρόνια. Ή να βρεθούμε σε ένα νέο τόπο και να νιώσουμε ότι έχουμε ξαναπερπατήσει αυτά τα μονοπάτια. Αυτή η οικειότητα είναι ένδειξη ότι η ψυχή μας θυμάται κάτι που ο νους μας αγνοεί. Μια σημαντική διάσταση της διαίσθησης είναι ότι δεν περιορίζεται σε μεμονωμένες στιγμές. Μπορεί να λειτουργεί και σαν συνεχής καθοδήγηση. Υπάρχουν άνθρωποι που περιγράφουν ότι όσο περισσότερο ακούνε τη διαίσθησή τους, τόσο πιο συχνά βιώνουν συγχρονικότητες, σημάδια και εσωτερικές βεβαιότητες. Είναι σαν να ανοίγει ένας διάβλος που γίνεται όλο και πιο καθαρός. Η ψυχή, όταν δει ότι την ακούμε, μιλάει πιο συχνά. Και τότε η ζωή παίρνει μια διαφορετική τροχιά, πιο κοντά στον εσωτερικό μας σκοπό. Η διαίσθηση όμως χρειάζεται και υπευθυνότητα. Δεν είναι πρόσχημα για να δικαιολογούμε επιθυμίες ή φόβους. Υπάρχει λεπτή γραμμή ανάμεσα στην αυθεντική φωνή της ψυχής και στη φωνή του εγώ που μεταμφιέζεται σε διαίσθηση. Η αυθεντική διαίσθηση συχνά είναι ήρεμη, καθαρή, χωρίς πανικό. Μπορεί να επιμένει με σταθερότητα, αλλά δεν κραυγάζει. Αντίθετα, οι παρορμήσεις που γεννιούνται από το άγχος ή τις ανεκπλήρωτες ανάγκες μας έχουν μια ένταση που μοιάζει βεβαιασμένη. Η διάκριση έρχεται με την εμπειρία και με την ειλικρίνεια απέναντι στον εαυτό μας. Ένα πρακτικό παράδειγμα είναι οι σχέσεις. Πόσοι άνθρωποι έχουν νιώσει από την πρώτη στιγμή ότι κάποιος δεν είναι ο σωστός σύντροφος, αλλά επέλεξαν να αγνοήσουν αυτή τη φωνή. Χρόνια αργότερα, συνειδητοποίησαν ότι η αρχική τους διαίσθηση ήταν σωστή. Η ψυχή έβλεπε όσα τα μάτια δεν ήθελαν να παραδεχτούν.
Το ίδιο συμβαίνει και σε φιλικές ή επαγγελματικές σχέσεις. Αν εμπιστευτούμε αυτό το εσωτερικό σήμα, συχνά γλιτώνουμε απογοητεύσεις και προχωρούμε πιο γρήγορα σε εκείνους τους δεσμούς που μας εξελίσσουν. Η διαίσθηση δεν μας προστατεύει μόνο από λάθος επιλογές, αλλά μας ανοίγει και σε εμπειρίες που αλλιώς θα χάναμε. Μπορεί να μας οδηγήσει σε νέες ιδέες, σε καλλιτεχνικές δημιουργίες, σε καινοτομίες. Πόσοι επιστήμονες δεν μίλησαν για μια στιγμή έμπνευσης που τους οδήγησε σε μια ανακάλυψη. Η ψυχή φαίνεται να λειτουργεί σαν δημιουργικός καταλύτης, ανοίγοντας δρόμους που ο νους δεν μπορεί να βρει με τη λογική. Έτσι, η διαίσθηση δεν είναι απλά εργαλείο επιβίωσης, αλλά και πηγή δημιουργίας. Ένα ακόμη στοιχείο που δείχνει τη δύναμη της διαίσθησης είναι η σχέση της με τον χρόνο. Υπάρχουν περιπτώσεις όπου οι άνθρωποι ένιωσαν προειδοποιήσεις για γεγονότα που δεν είχαν συμβεί ακόμα. Αν ο χρόνος δεν είναι γραμμικός για την ψυχή, τότε η διαίσθηση μπορεί να είναι η εμπειρία αυτής της μη γραμμικότητας. Είναι σαν να μας φτάνει ένα μήνυμα από το μέλλον, το οποίο για την ψυχή είναι ήδη παρόν. Αυτή η ιδέα ακούγεται παράδοξη, αλλά συνδέεται με πολλές φιλοσοφικές και επιστημονικές θεωρίες που μιλούν για τον χρόνο ως ψευδαίσθηση. Η ψυχή δεν κινείται με τα όρια του ρολογιού. Αντιλαμβάνεται την ύπαρξη σαν ενιαίο πεδίο. Έτσι, η διαίσθηση μπορεί να είναι τρόπος να διαβάζουμε αυτό το πεδίο μέσα από μικρές λάμψεις. Δεν σημαίνει ότι έχουμε πάντα καθαρή εικόνα, αλλά παίρνουμε θραύσματα που μας καθοδηγούν. Και όσο μαθαίνουμε να τα εμπιστευόμαστε, τόσο πιο γρήγορα βρίσκουμε τον δρόμο μας. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η διαίσθηση σχετίζεται και με το σώμα. Η ψυχή χρησιμοποιεί το σώμα για να στείλει μηνύματα. Γι' αυτό πολλές φορές μιλάμε για ένστικτο του στομάχου ή για ρίγο στη ραχοκοκαλιά. Αυτές οι σωματικές αντιδράσεις είναι οι τρόποι με τους οποίους η ψυχή περνά το μήνυμά της στο νου. Αν μάθουμε να ακούμε το σώμα μας, τότε ακούμε και την ψυχή μας. Στην ουσία, η διαίσθηση δεν είναι ξεκομμένη από τη φυσική μας υπόσταση, αλλά εκδηλώνεται μέσα από αυτήν. Στην πορεία της ζωής, η διαίσθηση μπορεί να γίνει σύμμαχος που δεν μας εγκαταλείπει ποτέ. Μπορεί να μας στηρίξει στις δύσκολες αποφάσεις, να μας καθοδηγήσει στις σχέσεις, να μας εμπνεύσει στη δημιουργία. Είναι σαν να κουβαλάμε πάντα έναν εσωτερικό σύμβουλο που ξέρει περισσότερα από όσα μπορούμε να δούμε. Και αυτός ο σύμβουλος είναι η ψυχή μας. Η μεγαλύτερη αλήθεια που ίσως δεν μας λένε είναι ότι όλοι έχουμε πρόσβαση σε αυτή τη δύναμη. Δεν είναι δώρο για λίγους εκλεκτούς, αλλά φυσικό κομμάτι της ύπαρξης. Η πρόκληση είναι να της δώσουμε χώρο. Να μάθουμε να ακούμε όχι μόνο τον θόρυβο του έξω κόσμου, αλλά και τη φωνή μέσα μας. Να εμπιστευτούμε ότι η ψυχή ξέρει, ακόμα και όταν η λογική αμφιβάλλει. Να τολμήσουμε να ακολουθήσουμε εκείνες τις στιγμιαίες βεβαιότητες που δεν μπορούμε να εξηγήσουμε, αλλά νιώθουμε βαθιά αληθινές. Γιατί στο τέλος, η διαίσθηση δεν είναι απλώς μια αίσθηση. Είναι η ίδια η ψυχή που μας θυμίζει ποιοι είμαστε και ποιον δρόμο έχουμε να περπατήσουμε.